Έλεγχο, έλεγχο. Πιστά. Έλεγχο, έλεγχο. Πάρεις αριστερό. Ψηλά τα χέρια, Σταυρακό. Δώσ' το ένα ματρόν ξάι. Δώσ' το ένα ματρόν ξάι και τελάνκουα. Άστον. Δώσ' το ένα ματρόν ξάι κάποια στιγμή και ένα τελάν. Σήκωσε γιοκάω. Τίποτα, άστονα. Άφηνε τον, μην εκεί. Πήγαινε τον, Σταύρο, πήγαινε τον. Δεν σε ενοχλεί τίποτα, πήγαινε τον. Χριστός, πάρε την απάντηση. Περίμενε τον. Δώσ' του μάτι. Κλείσου, Σταύρο, κλείσου. Μη βιάζεσαι. Μη βιάζεσαι, μην το στάρεις ακόμα. Πολύ ωραία, Σταύρο, πολύ ωραία. Πολύ ωραία, πας, Σταύρο. Εδώ είσαι, Σταύρο. Ματρόν ξάι. Πάμε, κινήσου λίγο τώρα. Πάτα μέσα. Ματρόν ξάι, Σταύρο. Πάμε, Σταύρο. Και μάζεψε το χέρι. Σούταρε τον με τα αριστερό στο πλευρό. Έτσι, ήρεμα. Σούταρε τον, Σταυρό. Σταύρο, πολύ ωραία. Ωραία. Πάτα πιο γρήγορα λίγο, ένα κλικ. Κατέβασε. 2. Ωραία, 2. Πάντα σε αριστερό. Πέφτει το χέρι, κουράστηκα. Κλείσου, Σταύρο, κλείσου. Μπράβο. Σταύρο, πάντα λίγο. Σταύρο, ψιλοέσκασε, έτσι, ψιλοέσκασε. Πήγαινε κοντά του. Αριστερό κροσέ και πάνω το δεξί. Εκεί, αριστερό κροσέ, πάνω το δεξί. Το κροσέ, Σταύρο, απάντηση. Κροσέ, πάντα γόνατο. Δώσε. Γόνατο και πόδι. Ναι. Κάτσε, μην κυνηγάς. Βλέπε. Τελειώνεις 20. Γόνατο. Μπράβο. Χέρια ψηλά. Παρανάσε, Σταύρο. 10, τελειώνει. Καλά, σημάδευε. Γόνατο. Δώσ' το. Να χαμηλώσει λίγο για να το πάρει στο φάτι, εντάξει. Μην τόσο τάρεις ακόμα. Take it or stay. Andere Chick ist zu alt, er ist jünger. Wenn das Trainer rausschaut, schauen wir, ob der noch Luft hat. Μη βιάζεις, Σταύρο, το αριστερό το πόδι κλωτσά του. Μόλις σηκώνει χέρι. Στο πλευρό, έτσι. Άφηνε τον, μην το κυνηγάς πολύ. Εκεί, μπράβο. Και Κλείσου. να δουλεύει χέρι. Κλείσου. Με δεξί ψηλά. Ναι. Αυτό είναι, μην πιάσεις, ωραία, και γόνατο. Μπράβο, Σταύρο, μπράβο. Πολύ ωραία, μπράβο. Χέρια ψηλά, έτσι, άφηνε τον. Σημάδευε καλά χτυπήματα. Άστον να χτυπάει, έτσι, ξανά. Δώσ' το χαμηλό, πάω στη βάση. Αυτό είναι, πολύ ωραία. Μπράβο, Σταύρο, σιγά ήρεμα. Χέρια ψηλά, συνέχεια. Τίποτα δεν έχει, Σταυράκι, κλείσου. Πάρ' την απάντηση με το που μπαίνει, κάτω πάτη, δικό σου. Πάνω του. Μπράβο, Σταυρό. Πάμε πάνω του, πίεση, γόνατο, χέρια ψηλά. Δώσ' του, πόδι δεξί.
Έχει κροκάρει, Σταυρό. Σταυρούλη, σιγά σιγά, χωρίς να πιέσεις. Χτυπά τον κάτω, Σταύρο, χτυπά τον κάτω. Έτσι. Χτυπά τον κάτω και μετά πάνω. Έτσι. Κατέβασε το χέρι τώρα. Ίσιο, ματρών. Έτσι. Μπράβο, Σταύρο, μπράβο. Μη βιάζεσαι, μη βιάζεσαι. Σβάντσινγκ, Ωραίο. Τι πάρε τον. Τι πάρε τον. Έλα, έσκασε. Πάρε να πάτησε. Μεσάει, μεσάει. Πάρε να πάτησε, Σταύρο. Μην εκεί, μην εκεί. Αφήνε τον να μπει. Τίποτα δεν σου κάνει, Σταύρο. Δεν το σε. Ωραίο. Κάτω, κάτω, Σταύρο, χτύπα τον, κάτω. Πιέστε τον λίγο. Χτύπα τον κάτω, κάτω, Σταύρο, χτύπα τον. Σπάσου τι πας, με αριστερό. Έτσι. Κυνήγα τον, Σταύρο. Κυνήγα τον, Σταύρο. Πάνω του. Πόδια, πόδια. Μπράβο, Σταύρο. Πάμε, πάνω του. Κλώτσα τον κάτω, Σταύρο. Κάτω. Πάμε, πάνω του. Χέρια ψηλά, δώσ' το, δεξί πόδι. Έτσι, ανέβα πάνω μετά. Ωραία, ανέβα πάνω, Σταύρο, τώρα. Τώρα, τέτοιο στα αριστερό και ψηλά. ανέβα πάνω. Γόνατο, γόνατο, σπάς τον, Σταύρο, σπάς τον. Τη βάση του, τη βάση του, Σταύρο, τη βάση του. Τη βάση του. Ξεχάσκα, ήρεμα, πόδια. Μπράβο. Πάμε χέρια ψηλά, συνέχεια. Μισό. Πάμε, χέρια ψηλά. Στα low, κάτω, χαμηλά, δούλευε. Σταύρο 15, τελειώνει. Κλείσου, Σταύρο, τέτοιο στο χέρι σου. Ωραίο. Das kann man nicht sagen, wenn er einen betrifft, scheppert. Das zählt da drüben weh auf die Nase. Das kann. Coaches out, Bullfire Seville. Round 3. Τι παρέτον. Τι παρέτον στο κεφάλι. Κλώτσα το με τα αριστερό τώρα. Μπράβο. Τα αριστερό το πρώτο. Μουφισμένος. Έσκασε, Σταυρό. Ήρεμα. Έσκασε. Κλώτσα το λίγο, πλευρό, πλευρό. Μη βουτάς μέσα, άφηνε τον, άφηνε τον. Κυνήγα τον λίγο. Σπάσου τη βάση, έσκασε. Κάτω τον, σάει και κεφάλι, σάει και κεφάλι. Ναι, εκεί, γόνατο, δώσ' του. Σταύρο, μάζεψε τον, μάζεψε τον. Κάτω πας. Poprosím pana doktora, děkuji pěkně. Was war das? Ja, was? Wie? Korrekt. Er hat's gewonnen. Ich hab's nicht gesehen, ich hab nur gerade weggeschaut. Hat dreimal so erwischt, nicht tätig. Σταυρό. Κάτω, κάτω.
15letý hra, pak vítěze na turnaji Open, zase otec mistr světa, vyhrál evropský kvalifikační turnaj K1 za zápasnice ve Spojených státech, Las Vegas, hráč Power par excellence. A moje zkušenost je taková, Boris se dokáže dát výborný zápas, buď prohraje knockoutem nebo vyhraje knockoutem. Na redíze to si moc vzpomínám, a to jsem skutečně viděl takovou většinou zápasy, nebo jsem vás očekal. Vzpomenu, když jsme byli na mistrovství světa běhu po roce 1999, byl to finále s Najem Čekovským, budeme kolem světového roku, takže nepočal žádný úplně se nechcel, když se to dával, prostě bude se obsah, bude flexa, těžší baví, který prostě bude. Poprosím vás, děkujeme. Both players to the middle. Finally,